πάνω σε αυτό που συζητάμε τώρα. Κάτι το οποίο άκουσα πριν ένα μήνα από έναν φίλο μου και μου έκανε πάρα πολύ εντύπωση. Τώρα η χώρα μας έχει την τιμή να έχουμε έναν προπονητή από το Ιράν για τις εθνικές μας ομάδες, ο οποίος είναι φίλος μου και αθλητής της γενιάς μου, έπαιζε στην ίδια κατηγορία. Αυτός ο άνθρωπος έχει πάρει 3 παγκόσμια μετάλλια. Αλλά δεν έχει πάρει Ολυμπιακό, δεν έχει πάει ποτέ στους Ολυμπιακούς Αγώνες. Και βρεθήκαμε σε μια παρέα και το ρώτησε ένας φίλος μας, του λέει: θα άλλαζες τα 3 παγκόσμια μετάλλια με ένα χρυσό Ολυμπιακό μετάλλιο? Και είπε: θα τα άλλαζε. Γιατί αυτό μάλλον τα λέει όλα. Ναι. Το έχει μείνει. Όχι, λέει ξέρει το πόσο σημαντική δύσκολο είναι αυτή είναι η διοργάνωση. Και πόσο είναι το μεγαλύτερο όνειρο όλων των αθλητών. Ας πούμε για τον ποδοσφαιριστή, το μεγαλύτερο όνειρο είναι το Μουντιάλ. Είναι το Μουντιάλ και το Champions League, ας πούμε, το αμέσως επόμενο. Ναι, μπράβο. Αλλά για τους αθλητές των Ολυμπιακών αθλημάτων είναι μόνο οι Ολυμπιακοί Αγώνες. Ναι. Κυρίως. Πρέπει να είναι να νιώσει, να μπαίνει μέσα, να παρελάσει, να έτσι με τη σημαία. Πρέπει να είναι ωραίο. Πας, δηλαδή πόσες μέρες πριν είστε μέσα στο Ολυμπιακό χώριο εκεί? Αυτό έχει να κάνει με τη Με φύση του πότε αθλήματος και με αυτό που αποφασίζουν οι προπονητές και οι ομάδες και οι ομοσπονδίες. Εμείς τότε στο Σίδνεϊ ήμασταν ένα μήνα πριν. Ένα μήνα πριν μέσα εκεί, προπονήσεις, τα ναι. πάντα. Όλα μέσα γίνονται. Όλα μέσα, ναι. Όλα μέσα. Και μετά που τελειώνει, φεύγεις ή μπορείς να διαλέξεις να μείνεις εκεί να παρακολουθείς τα αθλήματα? Συνήθως πια οι Ολυμπιακές αποστολές πάνε με group, οπότε όταν τελειώνουν κάποια αθλήματα γυρίζουν πίσω. Εμείς τότε, το τέκβοντο ήταν στις τελευταίες μέρες του Ολυμπιακού προγράμματος, οπότε κάτσαμε όλη την περίοδο εκεί, κάναμε και την προετοιμασία μας, αλλά κάτσαμε μέχρι τελευταίες μέρες επειδή ήταν και το άθλημα και γυρίσαμε μετά. Αυτές οι μέρες που επειδή βλέπεις ότι έχει άλλα αθλήματα, δεν σου βγάζει δηλαδή το focus να πας να δεις, ας πούμε, να παρακολουθείς ένα αγώνα από εδώ, να βλέπεις, γιατί μπορείς να θες να μην είσαι τόσο εμένα focus. τότε, να σου πω την αλήθεια, δεν μου πέρασε ποτέ ως σκέψη να πάω να δω άλλο άθλημα, γιατί ήμουν τόσο συγκεντρωμένος και focus σε αυτό που ήθελα να κάνω. Αλλά η ερώτηση, πάνω σε αυτό που σε ρώτησε ο Κλέιτον, ο Μιχάλης, όχι ο Μιχάλης αθλητής, ο Μιχάλης ο Μουρούτσο, τι εμπειρία έμενε όταν μπαίνει σε ένα Ολυμπιακό χωριό? Πώς νιώσεις Θεός, νιώσεις άλλος ένας του αυτό, πώς νιώσει η εμπειρία, δηλαδή ευχαριστιέσαι σαν άνθρωπο, δηλαδή που βλέπει όλοι οι αθλητές, βλέπουν ότι είναι άνθρωπο, το δικό μου κόσμο, είναι το δικό μου κόσμο εδώ, είναι όλοι οι αθλητές, όλοι προσέχουν το φαγητό, όλοι πάνε να κοιμηθούν. Και όλοι και οι καλύτεροι, οι καλύτεροι από όλα τα αθλήματα. Ο αφρός του κόσμου, είναι ο αφρός του κόσμου εκείνη την εποχή, δηλαδή. Εντάξει, εμείς οι αθλητές του Taekwondo δεν ήμασταν συνηθισμένοι στο να βρισκόμαστε σε πάρα πολύ κόσμο μέσα. Όπως ένας ποδοσφαιριστής ή όπως ένας που κάνει στίβο όταν αγωνίζεται σε ένα Ολυμπιακό στάδιο και έχει 70.000 κόσμος. Εμείς παίζουμε σε πιο μικρά γήπεδα, άντε να έχουμε παίξει μέχρι 10.000 κόσμου. Θυμάμαι λοιπόν ότι όταν μπήκα μέσα στην τελετή έναρξης, έτρεμαν τα πόδια μου. Φεύγει τα πόδια, αυτό. Λογικό δεν είναι? Ένιωσα δέος, έλεγα πού πάω τώρα. Μπαμ. Εντάξει. Να ξέρει ότι σε βλέπουν και όλο τον κόσμο εκείνη τη στιγμή. Γιατί φαντάσου ότι αισθανόμουν ότι να με βλέπουν μόνο να περπατάω, όχι να παίζω. Ναι. Είναι ωραίο. Πρέπει να είναι η κορύφωση ένα αθλητή. Εκεί είναι μοναδική εμπειρία, γιατί πάντα η Ελλάδα μπαίνει και πρώτη μέσα στο γήπεδο. Μπαίνει και πρώτη. Έχει και αυτό. Ναι, πάντα. Έλα, αυτό δεν το ήξερα εγώ. Καινούριο μάθημα. Γιατί όλα ξεκινήσαν εδώ. Επειδή όλα ξεκινήσαν από την Ελλάδα ακριβώς. Μπράβο. Και όταν έγινε εδώ στην Ελλάδα, δηλαδή αμέσως μετά, πιστεύω ακόμη πιο, δηλαδή το συναίσθημα ακόμη πιο, δεν ξέρω, να αγωνίζεσαι τώρα στη χώρα σου και είσαι και ο προηγούμενος Ολυμπιονίκης. Ουνί, γιατί δεν είχε ακόμα το αγώνα. Πιο πολύ πίεση. Αυτό ήταν όντως κάτι το οποίο δεν λειτουργήσε καλά. Η πίεση. Διότι με είχαν νικητή πριν καν αγωνιστώ.
Οπότε αυτό Σε από μόνο επηρέασε, του δηλαδή, με επηρέασε αρνητικά. Και εσύ πίστευες ότι. Όχι ότι δεν μπορούσα να το διαχειριστώ, γιατί ο λόγος που τελικά δεν τα κατάφερα δεν ήταν αυτός ο λόγος, ότι πιέστηκα. Ο λόγος ήταν ξεκάθαρα διότι διάλεξα να παίξω σε λάθος κατηγορία, Ναι. ταλαιπωρήθηκα πάρα πολύ Σωματισμούς, όλα αυτά που είχες πριν. και τελικά με εντάξει, νίκησε η φύση. Ναι. Με νίκησε η φύση. Στο, Δεν μπορούσε να το αντέξει το σώμα μου. Δηλαδή, στο αυτό που πρώτο αγώνα δηλαδή έχασες μετά. όχι, στο δεύτερο. Στο δεύτερο. Κέρδισα τον πρώτο, έχασα στο δεύτερο. Αλλά επειδή μετά αυτός που με κέρδισε έχασε στον επόμενο, δεν μπήκα μέσα στην οκτάδα. Αν είχε Αν περάσει. πήγαινα άμα στον περάσει, τελικό, θα μπορούσα θα να είχα πάει. γίνει Θα Ολυμπιονίκης είχες- ξανά, θα είχα μπει μέσα στην οκτάδα, όπου Ναι. θα διεκδικούσα μετά να πάρω μέχρι και το τρίτο Το μετάλλιο. τρίτο μετάλλιο. Ναι. Ναι. Κατάλαβα. Εντάξει. Μιχάλη, μιλήσαμε λίγο για τον δρόμο σου, πώς έφτασε εκεί που έφτασες, αλλά για μένα είναι σημαντικό πώς και πότε πήρες την απόφαση να σταματήσεις. Ναι. Η εμπειρία σου για το πώς πήρε αυτή την απόφαση. Αυτό νομίζω είναι ένα από τα πιο δύσκολα κομμάτια τα οποία περνάει ένας αθλητής. Όταν έχει μάθει σε όλη του τη ζωή να είναι αθλητής, να είναι πρωταθλητής, δεν υπάρχει πιο άσχημο συναίσθημα να ξέρεις ότι πρέπει να σταματήσεις και... Λένε ότι πεθαίνεις 2 φορές. Όχι, αλλά Ναι. μικρή αυτό που είπες, πρέπει να σταματήσει. Αυτό το πρέπει να σταματήσει. Υπάρχει κάποιος που δεν το καταλαβαίνουν, δεν είναι εύκολα. Δεν είναι, όχι. Εσύ διάλεξες πρέπει να σταματήσεις, είναι λίγο δύσκολο. Δηλαδή, ήθελες να σταματήσεις ή έτσι πίστευες, πώς να σου το πω. Μέχρι εδώ. Μέχρι εδώ Ας πούμε, Συνήθως, ο Τόνι Κρός ναι. σταμάτησε μόνος του. θα μπορούσε να παίζει ακόμη. Ναι, πολύ. αλλά ο ίδιος το κατάλαβε και σταμάτησε. Δεν πήγε ούτε στη Κίνα, ούτε στη Σαουδική Αραβία, ούτε... Συνήθως οι αθλητές ονειρεύονται να έχουν το καλύτερο τέλος. Και αυτό δεν συμβαίνει ποτέ. Σχεδόν ποτέ. Γιατί είναι δύσκολο. όταν αθλητής κάποιος είναι στα πικ του, θέλει να Θέλει να παίξει κι άλλο, συνεχίζει. θέλει να παίξει κι άλλο, θέλει να παίξει κι άλλο. Οπότε υπήρχε μία ανάγκη που ήθελα να συνεχίσω, μια εσωτερική ανάγκη που είχα, γιατί μου άρεσε ο πρωταθλητισμός, μου άρεσε αυτό που έκανα. Αλλά τελικά ο λόγος που σταμάτησα είναι γιατί αισθανόμουν πια μεγάλος και μου προέκυψε και ένα πολύ σημαντικό πρόβλημα υγείας, στο οποίο τον τελευταίο αγώνα που έπαιζα ουσιαστικά χωρίς να βλέπω από το ένα μάτι. Έπαθα μία πάθηση που λέγεται οπτική νευρίτιδα. Είναι ουσιαστικά το πρώτο σύμπτωμα που κάνει σκλήρυνση κατά πλάκας. Μου είχε θολώσει το αριστερό μου μάτι και δεν έβλεπα. Οπότε αυτό ήταν έτσι ένα σημάδι, ας πούμε, από το Θεό, έτσι το λέω εγώ, Πάντα σημαδεύει που- τα πράγματα για σένα. που είπα ότι εδώ πρέπει να σταματήσεις. Ευτυχώς το ξεπέρασα αυτό το πρόβλημα, το ξεπέρασα χωρίς φάρμακα, το ξεπέρασα μόνο με τη θετική ψυχολογία που είχα. Έχω ένα μικρό χουσουράκι τώρα, αλλά δεν με ενοχλεί. Αλλά φαίνεται. Είχα μια... Αλλά φαίνεται. Μη μου πεις ότι δεν φαίνεται, φαίνεται. Εγώ το κάτι κατάλαβα. καταλαβαίνουμε. Εγώ το ήξερα. Και είπα τώρα που είμαστε στις κάμερες, δεν θα κάνεις τα αστεία σου. Εγώ το ήξερα. Άσχετα την τελεού. Αλλά εντάξει. παρόλο που σταμάτησα, κάτι μέτρωγε. Κάτι μέτρωγε μέσα μου. Μέτρωγε. Και το 2017, ενώ σταμάτησα το 10, το 2017 διοργανώνεται το πρώτο ευρωπαϊκό πρωτάθλημα βετεράνων. Α, Και λέω θα πάω να παίξω. Κάνω κανονική προετοιμασία. στα 37. Κατεβαίνω σε αυτό το ευρωπαϊκό. Βγαίνω πρώτος. Και εκεί πραγματικά από εκείνη τη μέρα και μετά δεν ξανασκέφτηκα ποτέ να είμαι αθλητής στο τεκβοντό. Κοίτα, αυτά τα 7 χρόνια που σταμάτησες, δηλαδή. Ναι. Προπονούσες κανονικά. Ήμουνα προπονητής κανονικά. Ήμουνα ενεργός προπονητής, δηλαδή έμπαινα μέσα, πάλευα με τους μαθητές μου. Ήμουνα πολύ ενεργός. Αυτό Έκανα βοήθησε προπόνηση πολύ. γιατί μου άρεσε. Ναι. Αλλά μέτρωγε το κομμάτι του πρωταθλητισμού. Να αγωνιστείς, να Να είσαι αγωνιστώ, εκεί, ναι. ξέρεις, για κάτι. Δηλαδή, όχι μόνο να παίζεις για να παίζεις. Αυτό πες μας τώρα. Πώς είναι η μέρα ένα πρώην επαγγελματίας αθλητής Ναι. που σταματάει. Πώς κάνει. Ξυπνάει στην ημέρα και τι κάνει.
που εσύ έκανες 3 προπόνησεις την ημέρα. Το πρωί πρέπει να τρώει 6 αυγά. Πρέπει να τρώει ένα τόσο χυμό φυσικό. Καταρχάς, ξέχασες γρήγορα ότι δεν έτρωγα. Σωστό και αυτό. Σωστό και είχες και αυτό το πρόβλημα. Εντάξει. Αλλάζει η καθημερινότητά σου, βρίσκεις άλλα ενδιαφέροντα, ασχολείσαι με τις δουλειές σου. Αλλά αυτό είχες ήδη δηλαδή να είσαι προπονητής ή ήσουν πάντα. Δηλαδή... Όχι, μου άρεσε. Μου άρεσε πάντα να είμαι μέσα στο άθλημα. Απλά προσπαθούσα να βρω τη θέση ακριβώς που θα ήθελα να έχω μέσα στο άθλημα. Ναι. Και ο λόγος που σήμερα ασχολούμαι με το άθλημα διοικητικά και όχι προπονητικά είναι γιατί όταν ήμουν προπονητής αισθανόμουν ότι όλες αυτές οι εμπειρίες που έχω αποκομίσει από τον αθλητισμό, όλες αυτές οι γνώσεις, οι εμπειρίες που έχω, θα μπορούσε να δώσει κάτι σε μια μικρή μερίδα ανθρώπων. Ενώ από τη θέση αυτή τη στιγμή της διοίκησης θεωρώ ότι μπορώ να προσφέρω σε όλο το ελληνικό τεκβοντό κάτι. Οκ, αλλά μία ερώτηση. Ωραίο είναι να είσαι προπονητής, να περάσει την εμπειρία σου σε ένα παιδί, σε ένα νέο που ξεκινάει. Ωραίο να είσαι στη διοίκηση, να βοηθήσει, ας πούμε, τα παιδιά τώρα να έχουν το εισιτήριο να πάνε στη Κίνα όπως πήγαμε, τα ρούχα, το ρουχισμό, το έτσι, αλλιώς να προσφέρει αυτό στα παιδιά. Είναι ωραίο γιατί βλέπει αυτά που όταν ήσουν αθλητής. Ναι, αλλά η λάμψη του αθλητής σου λείπει. Η λάμψη αυτό. Να είσαι η φωτογραφία είναι σε σένα, δεν είναι στον άλλο εκεί και εσύ. Ο προπονητής δεν βγαίνει στη φωτογραφία ποτέ. Ο διευθυντής δεν βγαίνει ποτέ. Πώς εσύ, ο Μιχάλης Μουρούτσου, έχει διαχειρίζει αυτό μέσα, που εσείς πάντα ήσουν ο κεντρικό. Να μην είσαι άλλο ο πρωταγωνιστής, δηλαδή. Ναι. Αυτό. Ναι. Πώς είναι αυτό στο κεφάλι σου, πώς λειτουργήσε αυτό στα... Νομίζω ότι οι άνθρωποι που έχουν φτάσει πραγματικά ψηλά δεν έχουν αποθυμένο από τη λάμψη. Και θεωρώ ότι ένας άνθρωπος για να λάμψει δεν χρειάζεται να είναι πρωταθλητής. Μπορείς να λάμψεις καθημερινά με τη συμπεριφορά σου, με τον τρόπο που φέρεσαι στους φίλους σου, στην οικογένειά σου, στον ξένο άνθρωπο που θα συναντήσεις στον δρόμο. Αυτό είναι λάμψη. Απλά έχουμε μπερδευτεί λίγο σαν κοινωνία με άλλο τρόπο σημαίνει λάμψη. Αυτός που είναι συνέχεια στα site και στις εφημερίδες, ναι. Με αυτό που έχει, ξέρεις, το σεβασμό από όλον τον γύρο του, ξέρεις, αυτή η λάμψη κατάλαβα. Νομίζω ότι αυτό είναι όταν εσύ κερδίζει το σεβασμό των άλλων, είσαι εντάξει. Ναι. Ο σεβασμό είναι όταν ο άλλος σε σέβεται. Φίλε, ας πούμε τώρα εμείς, όπως είπαμε και με τον Μαρσέλο πριν, εμείς σε ξέρουμε σαν φίλος μας εδώ, δεν ξέραμε ούτε καν τίποτα. Τη ιστορία σου. Είναι ωραίο, ήταν πολύ ωραίο όλο αυτό που έγινε τώρα, που μάθαμε κι εμείς, ξέρεις, τι αθλητής ήσουν εσύ και είσαι ακόμη, γιατί σε άλλο άθλημα τώρα. Αλλά ήταν ωραίο να μάθουμε και εμείς την ιστορία σου, γιατί είναι, όπως είπαμε, αυτός που έχει αυτό εδώ, είναι πολύ λίγοι στον κόσμο, κατάλαβες. Ναι. Εντάξει, εμείς έχουμε την τιμή να σε έχουμε φίλο και να είσαι εδώ σήμερα μαζί μας, να πεις την ιστορία σου αυτή. Ξέρεις κάτι, αυτό το μετάλλιο, πέρα από μεγάλη χαρά που μου έδωσε, αισθάνθηκα ότι μου έδωσε και μια πολύ μεγάλη ευθύνη. Ναι. Η ευθύνη αυτή που κουβαλάω μέχρι και σήμερα είναι ότι έστω και ένα παιδί να με έχει πρότυπο, έχω ευθύνη απέναντι σε αυτό το παιδί. Ναι. Στο πώς θα μιλήσω, στο πώς θα συμπεριφερθώ, στο πώς θα συναναστραφώ με τους γύρω μου. Γιατί αυτό το παιδί αύριο θα προσπαθήσει να συμπεριφερθεί σαν και εμένα. Ναι. Και δεν σε παίρνει πολλά πράγματα πια, ας πούμε. Εσύ δεν μπορείς να, ας πούμε, εγώ, ο Χαφαέο, μπορούμε να μπούμε σε ένα μπαράκι και να μεθύσουμε. Εσύ δεν μπορεί ο κόσμος να σε δει μεθυσμένο. Καταλαβαίνεις, εσύ τώρα είσαι ένα άτομο που είσαι παράδειγμα για τα παιδιά. Δηλαδή, αν εσύ μεθάει, θα μεθύσω και εγώ. Γιατί ο Μιχάλης που είναι χρυσός Ολυμπιονίκη, είναι στο πάτωμα εκεί, γιατί να μην είμαι και εγώ.
Κοίτα, εγώ που μεγάλωσα σε μια εποχή του 90, οι ποδοσφαιριστές κάνανε ό,τι θέλανε έξω από το γήπεδο. Έτσι. Και εμείς νομίζαμε ότι αυτό είναι normal. Ο άλλος βγαίνει έξω, κάνει, ράνει, δεν υπάρχει πρόβλημα. Ο Ρωμάριο, για παράδειγμα. Μην πας μακριά. Ένα από τα μεγαλύτερα πρότυπα του ποδοσφαίρου που είναι ο Ντιέγκο Μαραντόνα. Ντιέγκο Μαραντόνα, έτσι. Εντάξει. Στην ουσία ήταν ένας αυτοκαταστροφικός. Δηλαδή τα πάθη του ήταν κάτι το οποίο δεν μπόρεσε ποτέ να τα νικήσει. Κατάφερε τα απίστευτα στο ποδόσφαιρο, αλλά τα πάθη του δεν μπόρεσε να τα κερδίσει ποτέ. Και είναι παράδειγμα μέσα, αλλά και έξω από το γήπεδο. Δηλαδή νομίζεις ότι αυτά που έκανα έξω από το γήπεδο, θα λειτουργήσεις, όλοι θα μπορούμε να κάνουμε αυτό και θα καταφέρουμε. Παιδιά, νομίζω ότι εκεί πάμε σε άλλο χωράφι. Γιατί η ζωή που κάνανε αυτοί οι άνθρωποι δεν ήθελα να το κάνω εγώ, με συγχωρείς. Εγώ θα ήθελα να είμαι ο Ντιέγκο Μαραντόνα μέσα στο γήπεδο, αλλά έξω από το γήπεδο. Εσύ το σκέφτεσαι έτσι. Πολλοί άλλοι σκέφτονται. Εγώ δεν θα ήθελα. Γιατί δεν μπορούσαν αυτοί οι άνθρωποι να ζήσουν φυσιολογικά. Δεν μπορεί να ζήσουν. Ας πούμε, εγώ το θυμάμαι από το Ροναλντίνιο. Ο Ροναλντίνιο δεν μπορεί να μπαίνει μέσα σε ένα μαγαζί να διαλέξει ένα πουκάμιζο. Ναι. Ένα ρούχο. Εμείς μπορούμε. Αυτός δεν μπορούν να μπουν σε ένα εστιατόριο. Εγώ το θυμάμαι, ο Μαρσέλο Σάντε μου έλεγα, μία μέρα του βάλανε περούκα, του βάλανε για να δει ένα σινεμά. Για να κάνει μια κανονική ζωή. Να πάει στο σινεμά που όλοι από εμάς εδώ μπορούμε να πάμε στο σινεμά. Δηλαδή, ας πούμε, κάνει μία σκάση με μία κοπέλα. Πες μου τώρα, δηλαδή, πιστεύει ότι σε αγαπάει, δεν σε αγαπάει, είσαι με σένα επειδή είσαι ο Ροναλντίνιο, είσαι με σένα επειδή είσαι όμορφο, είσαι με σένα επειδή. Καταλαβαίνεις, δηλαδή είναι αυτοί που εμείς, εγώ τουλάχιστον η γυναίκα μου ή είναι τρελή ή με αγαπάει. Τώρα που είπαμε, ο Μαρσέλο μπήκε σε αυτό το κομμάτι τώρα, στο Ολυμπιακό χωριό, τι γίνεται εκεί, έχει πολλές γυναίκες φαντάζομαι εκεί μέσα. Δεν έχει αυτό το πειρασμό, δηλαδή κοίτα, πάω γιατί έχει τις γυναίκες του βόλεϊ εκεί με κορμάρες όλοι, του Στίβου, όλες με τέτοιο. Δεν έχετε επαφή, δηλαδή δεν έχει πάρτι μέσα, δεν κάνουν πράγματα. Οι πειρασμοί είναι παντού. Και μέσα και έξω. Φτάσαμε εκεί. Και μέσα και έξω. Εγώ απλά βίωσα δύο διαφορετικά πράγματα στους δύο Ολυμπιακούς αγώνες που συμμετείχα. Στους πρώτους Ολυμπιακούς αυτό που με κυρίευε ήταν η αδυναμία που είχα από τη δίαιτα, οπότε δεν είχα κουράγιο να σπαταλήσω άλλη ενέργεια παρά μόνο την ώρα που πηγαίνω στην προπόνηση και μετά ήμουν σχεδόν πάντα στο δωμάτιό μου μέσα και ξεκουραζόμουν. Και το 2004 έτυχε να έχω μια σχέση με μια αθλήτρια από το Τεκβοντό από άλλη χώρα, με την οποία έτσι κι αλλιώς, αλλά και τότε ας πούμε δεν βρισκόμασταν γιατί πάλι ήμουνα σε κατάσταση εκτάκτου ανάγκης. Μιχάλη, με το Taekwondo εσύ είχες την ευκαιρία να γυρίζεις σχεδόν όλο το κόσμο. Ναι, είναι αλήθεια. Και ένα από τα μεγαλύτερα δώρα που μου έχω κερδίσει είναι ότι σήμερα μπορώ να πάω σε όλο τον κόσμο και θα έχω έναν φίλο. Να χτυπήσω το τηλέφωνο, να με πάει σε 5 καλά μέρη. Είναι οι σχέσεις ζωής που έχουν δημιουργηθεί όλα από αυτά τα χρόνια. Αυτό πιστεύω. Ένα από τα μεγαλύτερα. Ο αθλητισμός έχει αυτά. Έχει πολύ αυτό. Έχει. Είναι από τα λίγα πράγματα που μου λείπει από το ποδόσφαιρο. Και από πολλές χώρες βλέπεις διαφορετικούς ανθρώπους με διάφορο μυαλό, διαφορετικές σκέψεις. Αυτό είναι φανταστικό. Φανταστικό. Είναι όντως φαγητό, διαφορετικό. Εγώ θα θυμάμαι τη μία φορά στη Ρωσία τρεφόμαστε από παγωτό. Το παγωτό στη Ρωσία είναι φοβερό. Αλλά το φαγητό δεν τρογόταν. Δεν τρογόταν και εμείς τρεφόμαστε από παγωτό. Γνωρίζεις διαφορετικούς ανθρώπους από διαφορετικές φυλές, με διαφορετικές θρησκείες, με διαφορετική κουλτούρα. Και στο τέλος καταλαβαίνεις ότι όλοι οι άνθρωποι είμαστε ίδιοι. Έχουμε το ίδιο σκοπό. Ποια χώρα έτσι σου έμεινε, ας πούμε, που λες, κοίτα, αυτή η χώρα μου αρέσει, παιδί μου, μπορώ και να ζήσω εγώ εδώ. Agora tu já está se metendo no meu negócio aqui. Eu tenho uma porrada de pergunta aqui para ele e tu está se metendo no meu negócio aqui. Vê lá, tá quebrando o esquema aqui. Μου λέει τώρα στα πορτογαλικά ότι τον παίρνουν τις ερωτήσεις. Εγώ είμαι πιο γρήγορος από αυτόν. Τι να κάνω. Έτσι.
τώρα που σου έκανε τη ερώτηση, ποια είναι αυτή η χώρα έτσι που λες ότι αυτή η χώρα μου αρέσει, ρε παιδί μου. Μπορούσα να μείνω εγώ. Θα μπορούσα να μένω εκεί. Όταν ήμουν πιο πιτσιρικάς, ήθελα να πάω να μείνω στην Κορέα. Που είναι η χώρα του Που είναι η χώρα Ταεκβοντό. του αθλήματός μου. Καταρχάς, θεωρώ ότι για να φτάσει ένας αθλητής σε υψηλό επίπεδο και να κατακτήσει ένα σπορ, θα πρέπει πρώτα απ' όλα να καταλάβει την κουλτούρα που έχει το άθλημα. Δεν είναι τυχαίο το ότι ένα άθλημα έχει ξεκινήσει από μια συγκεκριμένη χώρα. Όπως ας πούμε τώρα με το ποδοβόλεϊ, για να μπορέσω να παίξω. Τι είπε, τι είπε, τι λέξη. Κάτι είπε μια λέξη καλή. Για να μπορώ να παίξω ποδοβόλεϊ, έπρεπε να πιάσω λίγο την κουλτούρα τη βραζιλιάνικη. Οπότε η συναναστροφή έτσι μαζί σας. Να μην φτάσει ποτέ στην ώρα. Αυτά θέλει, Λέμε πάμε 5 η ώρα και αυτός που φτάνει νωρίτερα φτάνει 5 και μισή. Έμαθες, Τότε ας πούμε ήθελα να πάω να μείνω στην Κορέα. Μία χώρα που θέλω να επισκεφτώ τώρα στη ζωή μου, έχω ακούσει τα καλύτερα, είναι η Βραζιλία. Είναι να πάω στο Ρίο. Ήταν 2 φορές να πάω και 2 φορές είχα 2 ατυχίες και ακυρώθηκε και δεν πήγα. Όμως θα πάω κάποια στιγμή. Τώρα, η μόνη πόλη που πήγα και είπα εδώ θα μπορούσα να μείνω είναι η Νέα Υόρκη. Δεν ξέρω γιατί μου το έβγαλε αυτό. Ίσως γιατί... Μήπως ζει σε ψώνιο. Όχι, καμία σχέση. Μάλλον γιατί μου φαίνεται πάρα πολύ οικία από τις ταινίες που έχω δει. Ναι. Δηλαδή, οπουδήποτε περπατούσα, αισθανόμουν λες και είμαι στην περιοχή μου. Ότι με εντυπωσίασε, ας πούμε, στη Νέα Υόρκη που πήγα, είναι ότι δεν ασχολούνται μαζί σου, ρε φίλε. Ναι. Ξέρεις κάτι. Αυτό είναι αλήθεια. Είσαι άλλος ένας. Άλλος ένας, κατάλαβες. Δηλαδή, περπατάς ο ένας με παντόφλες, ο άλλος με το κοστούμι, με τα τέτοια. Και δεν ασχολούνται μαζί σου. Δεν είναι ότι πας να πιεις ένα καφέ και μιλάνε, κοίτα αυτός τι κάνει και τι πώς. Να αυτό το μαυράκο, να το ναι. Έτσι, να το... Τι κάνει με την Εξαντιά. Δεν ασχολείται κανένα. Αλλά είμαι 100% σίγουρος ότι από όλες τις χώρες που έχω πάει στον κόσμο, η Ελλάδα είναι μια χώρα που συνδυάζει τα πάντα. Ευλογημένη. Τα πάντα. Έχει θάλασσα, Το και όχι θάλασσα, έχει φανταστικές θάλασσες. Θάλασσα παντού, έτσι. Δηλαδή, πολλές. Έχει βουνό, έχει ωραία χωριά, έχει ωραίο φαγητό, έχει ωραίο κλίμα. Ναι. Φαγητό έχουν σε όλες τις χώρες. Έχω ταξιδεύει και εγώ λιγάκι, αλλά το τρόπο που μοιράζει ο Έλληνας φαγητό, εγώ με εντυπωσιάζει. Γιατί όταν στη Βραζιλία, εάν εσύ ακουμπάει με το δικό σου πυρούνι στη σαλάτα, τελείωσε. Δεν ακουμπάει κανένας άλλο τη σαλάτα. Είναι, από εκείνη την ώρα είναι η δική σου σαλάτα. Πάρτε μαζί σου, γιατί είναι η δική σου. Κανένας δεν σε ακουμπάει. Την αίσθηση δεν του. Το ήξερα αυτό. Την αίσθηση, τα μοιράζουν, την αίσθηση του να μοιράζουμε είναι αυτό. Να βάλουμε μια σαλάτα και να τρώμε όλοι από εκεί. Ναι. Που μόνο στην Ελλάδα, πουθενά άλλου. Αυτό ο Έλληνας είναι το να μοιράζω. Στο τραπέζι, ξέρεις, πάμε. Ναι. Είναι άλλη. Αυτή είναι η κουλτούρα είναι η ιερή στιγμή. Είναι ιερή, είναι αυτό. Είναι όντως να μοιράζει το φαγητό μαζί σου. Με την οικογένεια και συνδυάζεται για να κάτσεις στο τραπέζι του Έλληνα πρέπει να είσαι φίλος. Ναι, είναι... όχι μόνο φίλου, γιατί ο Έλληνας βάλει όποιο περνάει στον δρόμο μέσα είναι φιλόξενο. Και αυτό μου αρέσει. Λέει. Όλοι μπαίνουν μέσα στο σπίτι σου. Και όλοι θα φάνε αυτά που έχει. Τι έχει, χωριάτικη και αυγό. Χωριάτικη και αυγό θα φάτε κι εσείς. Αυτό είναι η φιλοξενία. Δεν είναι τυχαίο, πιστεύω. Εγώ θα σου μιλάω τα εμπειρία που είχα εγώ σαν Βραζιλιάνο εδώ. Έρχεσαι εδώ και δεν μένεις. Πολλοί ξένοι που βλέπω έρχονται εδώ και θέλουν να μείνουν. Ερωτεύονται την Ελλάδα, ναι. Είναι... Και νομίζω ότι εσύ θα ερωτευτεί και τη Βραζιλία, γιατί εμείς είμαστε ήδη. Και εγώ αυτό πιστεύω. Δηλαδή τι έχουμε, έχουμε μακαρόνι, θα φας μακαρόνι. Δεν έχουμε μπριζόλες για μάις και μακαρόνι για σένα, δεν υπάρχει εγώ αυτό. Εγώ πάντως θα σε συμβουλεύω να πας ελεύθερος, να μην πας με σχέσεις εκεί. Ελεύθερος να είσαι, να έχεις χρόνο να γυρίσεις και μπορεί και να μείνεις κιόλας. Να βρεις καμία Βραζιλιάνα εκεί να σε κάνει. Είναι, ποτέ δεν ξέρεις, κατάλαβες. Να σου πω τώρα κάτι. Είπες μία λέξη, το φουτσιβόλεϊ. Ναι.
πώς μπήκε το φουτσιβόλι τόσο έντονα. Γιατί υπήρχαν και άλλους Έλληνες που περάσανε, υπάρχουν και άλλους ξένους που περνάνε στο φουτσιβόλι, αλλά εσύ μπήκε και έμενες. Και όχι μόνο έμενες, δηλαδή είσαι πάνω από τους, 5 χρόνια ήσουν ο πρώτος στο ranking. Και Ναι. ασχολείσαι Τι είναι αυτό συνέχεια που σε κράτησε στο φούτμπολ, τι είναι αυτό που σου αρέσει τόσο πολύ, ρε Γαμώτο? Εντάξει. Όταν τελείωσε η εποχή του πρωταθλητισμού με το Taekwondo, έπρεπε να βρω, όπως σας είπα, ενδιαφέροντα. Εμένα η προπόνηση είναι η ζωή μου. Δεν μπορώ να φανταστώ τον εαυτό μου χωρίς να υπάρξουν, να περάσουν 2 μέρες χωρίς να έχω αισθανθεί ότι έχω ιδρώσει, ότι έχω προπονηθεί. Οπότε έπρεπε να βρω κάτι το οποίο να με ευχαριστεί. Το να πάω να γυμναστώ κάπου χωρίς να υπάρχει νικητής και χαμένος δεν μ' αρέσει. υπάρχει. Θα το κάνω, αλλά δεν μου αρέσει. Οπότε, έτυχε μια μέρα να πάω στην παραλία με ένα φίλο, τον Νίκο το Στυλιανέση, τον ξέρετε. Λέγανε ότι παίζανε ποδοβόλεϊ με κάποιους φίλους εκεί Έλληνες. Αυτή ήταν η πρώτη μου επαφή. Στο Αστέρα Βουλεμένη. Στον Αστέρα, μπράβο. Και μετά από κάποιο καιρό, μου λέει ο Νίκος, μου λέει είναι μια παρέα, μου λέει Βραζιλιάνων, μου λέει, που παίζουν, μου λέει... Ο Νίκος σου έφερε στην παρέα. Ο Νίκος με έφερε στην παρέα. Και με το που ήρθα στην παρέα, γνώρισα όλους εσάς και αυτό ήταν. Μόλις ήρθα εντωμεταξύ εκεί, λέω αυτό είναι το ποδοβόλι τελικά, γιατί εμείς εκεί δεν παίζαμε. Ήσουν καλοδεχούμενος στο ποδοβόλεϊ, τα παιδιά, πρώτη επαφή δηλαδή ήταν. Δεν το συζητάω. Πιστεύω γι' αυτό. Δεν το συζητάω. Αυτό το βλέπω ακόμα και σήμερα. Με δηλαδή. ρωτεύτηκε και δεν έχει φύγει. Είδες ξανά, Μαρσέλο, ομορφόπεδο. Το πώς συμπεριφέρεστε σε παιδιά που θέλουν να ακουμπήσουν την μπάλα του ποδοβόλεϊ και να έχουν τις πρώτες επαφές. Είστε πάνω απ' όλα δάσκαλοι ως προς τι, ως προς το ότι δεν αφήνετε κανέναν να αισθάνεται σαν ξένος. Αυτό λοιπόν ήταν αυτό που με κέρδισε και σιγά σιγά μετά, αφού δέθηκα με την παρέα, ήρθανε και τα πρώτα τουρνουά και το ένα έφερε το άλλο. Μπαίνει το αγωνιστικό σου και θέλεις να Ναι. γίνει ο πρώτο, ό,τι και να κάνεις. Ναι, αυτό είναι, αλλά η διαδικασία με το ποδοβόλεϊ την εισέπραξα, ναι μεν με ίδια συναισθήματα, αλλά χωρίς την πίεση που είχα Εντάξει. στο Taekwondo, γιατί έκανα πρωταθλητισμό μέσα από ένα χόμπι. Ναι. Μέσα από ένα Ναι. χόμπι. Χόμπι. Τι δυσκολίες είχες δηλαδή, γιατί εντάξει. Άλλο το να ξέρεις λίγο να παίζεις μπάλα, αλλά το ποδοβόλεϊ δεν έχει καμία σχέση με. Η δυσκολία ήταν ότι καταρχάς το να κάνεις την οποιαδήποτε τεχνική πάνω στην άμμο, αυτό είναι από μόνο του η μεγαλύτερη δυσκολία. Δεν είχα μάθει πώς να περπατάω στην άμμο, πώς να κινούμε στην άμμο. Οι επαφές μετά που γνωρίζετε ότι ακόμα και ποδοσφαιριστές, επαγγελματίες έρχονται και δεν μπορούν να τα καταφέρουν, δεν μπορούν καν να παίξουν, να αλλάξουν μπάλα. Καταλαβαίνεις ότι για έναν απλό αθλητή που ασχολούνται με το Taekwondo ήταν υπερβολικά δύσκολο να μπορέσω να παίξω. Όχι, αλλά αυτό που σε έσωζε και σε κράτησε είναι επειδή εσύ παίζει καλά ποδόσφαιρο. Δεν Σίγουρα. είχε καμία σχέση Όχι, με το όχι. Taekwondo. Είχα μια επαφή. Είναι καλός, δεν είναι, Ναι. δεν Είχα μια είναι επαφή με το άμπαλο. Δεν ποδόσφαιρο. είναι... Αλλά αυτό που με έκανε στο τέλος να εξελιχθώ ήταν ότι έδωσα και χρόνο. Δηλαδή δεν μπήκα μόνο στη διαδικασία, άντε πότε θα μαζευτούμε να παίξουμε. Έδωσα πραγματικό χρόνο, προπονήθηκα. Όχι, ασχολήθηκε Ναι. με τα οργανωτικά, δηλαδή μας βοήθησε πολύ, δηλαδή πολλούς χορηγούς που βρήκαμε για να είμαστε όρθιοι σήμερα, είναι λόγω του Μιχάλης. Είμαστε σε μια χώρα το οποίο το ποδοβόλεϊ δεν είναι ας πούμε στη Βραζιλία πολύ γνωστό, δημοφιλής, ξέρεις. Πρέπει. Εκεί στην Βραζιλία έχει ξεφύγει. Έχει ξεφύγει. Έχει ξεφύγει, δηλαδή είναι τώρα σε άλλο επίπεδο. Και έχει και το θέμα, ας πούμε, και το χειμώνας λίγο δυσκολεύει λόγω κρύο, αλλά εκεί είναι καλοκαίρι όλο το χρόνο. Μόνιμα, παραλίες και βοηθάει αυτό να είσαι, ξέρεις, σε παραλία. Και η αλήθεια είναι ότι όταν μπήκα στο άθλημα αυτό,
εκείνα τα χρόνια δεν παίζατε το χειμώνα. Παίζατε μόνο Μόνο καλοκαίρι. καλοκαίρι. Ναι, μόνο καλοκαίρι. Αυτό το ότι παίζουμε και χειμώνα γίνεται τα τελευταία 5 χρόνια. Τελευταία. Για- Λόγω εσένα, Ναι, και επειδή λόγω- εσύ πιέζει. Εντάξει. Ναι, γιατί ήμασταν και πολλοί ποδοσφαιριστές τότε που παίζαμε, στην εποχή που ήμασταν Σίγουρα. διακοπές. Σίγουρα. Δηλαδή ήμασταν διακοπές και παίζαμε το καλοκαίρι, ξέρεις εδώ. Εκεί όχι. Ο κόσμο που παίζει φουτβόλι είναι ο κόσμο που παίζει ποντοβόλι. Ναι. Δεν έχει ποδόσφαιρο. Εμείς περιμένουμε δύσκολο. όταν τελειώνει η σεζόν του, τα παιδιά που παίζουν σε Β, σε Γ κτλ. Ναι. Να συμμετέχουν μαζί μας. Εκεί δεν έχει καμία σχέση. Είναι άλλο άνθρωπο. Είναι άνθρωποι που έχουν αποτύχει στο ποδόσφαιρο. Ναι. Δεν έχουν ποδόσφαιρο. Πάντως έχω ζήσει πολύ ωραίες στιγμές και έχουμε περάσει πραγματικά καλά. Τώρα ήμουν ας πούμε αθλητής στο Τεκβοντό. Ήμουνα παιδάκι. Σας έβλεπα όλους εσάς ας πούμε, στην τηλεόραση να παίζετε κάποιοι παίχτες στον Ολυμπιακό, κάποιοι παίχτες στον Παναθηναϊκό. Ιδιαίτερα όλοι οι Βραζιλιάνοι που ήρθαν στην Ελλάδα πρόσφεραν ένα μοναδικό θέαμα για τα ελληνικά δεδομένα. Εγώ άκουσα ότι ένας που έπαιζε στο Παναθηναϊκό, ένας Κλέιτον, ήταν πολύ καλός παίκτης. Και τώρα που το λέμε. Τώρα που το λες, Τώρα που το λέμε, κάτι εμένα θυμάμαι που από με αυτόν. είδες να παίζω. Εμένα που με είδες. Δηλαδή έχει βίντεο δικό μου και εγώ δεν το ξέρω. Πες μου τώρα, να πάρω και τα λεφτά μου. Πού με είδες. Και ιδιαίτερα πέρσι που κάναμε το τουρνουά στον Πειραιά που ήρθε ο Τζιοβάνι, όταν έφτασα ας πούμε, στον τελικό να παίξω μαζί τον του, Τζιοβάνι. δηλαδή δεν το πίστευα. Εσύ Λέω, τώρα είσαι Ολυμπιακός, ναι, έτσι, υποστηρίζεις Ολυμπιακός. τον άνθρωπο που έβλεπα ας πούμε, στο ποδόσφαιρο μέσα μου πέφτει το σαγόνι με τις κινήσεις που έκανε τώρα να τον αντιμετωπίζω τώρα στο ποδοβόλι ήταν κάτι μοναδικό έτσι, Ναι. για μένα. Εντάξει, ο Γιωβάνι για ό,τι έχει κάνει εδώ στην Ελλάδα πιστεύω είναι το κάτι άλλο έτσι. Σίγουρα. Εντάξει, εγώ σαν ποδοσφαιριστής έχω παίξει και αντίπαλος και είναι ένας παίκτης που πραγματικά χαίρεσαι, ξέρεις, να βλέπεις. Ναι. Δηλαδή, Όχι, αυτούς τους λίγους Ή ο Λουτσιάνο, ας πούμε τώρα, ο Λουτσιάνο, που δέχτηκε ας πούμε, να παίξει σε κάποια τουρνουά μαζί μου τότε που ήμουν άσχετος με το Ναι. άθλημα και μου έλεγε έλα εδώ να σε κουβαλήσω. Εντάξει, Όχι. δεν πρόκειται αυτά τα πράγματα να τα ξεχάσω ποτέ γιατί αυτό δείχνει το ότι καταρχάς δεν είχατε αποθυμένα στο να Είναι αυτό που είπες πριν, να αυτό που είπες κερδίσετε. πριν. Γιατί είχατε αποδείξει ποιοι είστε στην ουσία πάνω στο κομμάτι του ποδοσφαίρου, της μπάλας. εντάξει, όλοι μας αρέσουμε να κερδίζουμε έτσι, δεν λέει, Σίγουρα. Αλλά δεν σαμαλώνουμε για αυτή αλλά- Που πολλές φορές θα μαλώσουμε. Αλλά σαν είναι εκεί. Ο Μαρίνο, ο Νίκο Μαρίνο. Το πρόβλημα δεν είναι να μαλώσεις. Το πρόβλημα είναι να το κρατήσεις. Και αυτό που όσες φορές ας πούμε, έχει τύχει σαν παρέα να μαλώσουμε μεταξύ μας είναι αυτό που μετράει είναι ότι την επόμενη Υγιής. στιγμή είμαστε πάλι αγαπημένοι. Πάμε για φαγητό, θα πιούμε κάτι Ναι, τις ναι. μπυρίτσες μας εκεί και θα περάσουμε Αυτό. όμορφα. Αυτό που το βάζεις. Το περάσουμε όμορφα. συνδυάζουμε με barbecue. Γίνεται να παίζεις όλα ποδοβόλεϊ το και να μην χειρότερο. έχεις barbecue Υπάρχουν- και τις Υπάρχουν μπυρίτσες. κάποιους που δεν μπορούν να καταλάβουν. Ο Μπύρου ξεκινάει να πίνει από τις 8 Από η ώρα πριν, το πρωί. από πριν. Στο τελικό ο Μπύρου είναι μεθυσμένο. Πώς να παίζει μεθυσμένο άνθρωπο. Έχει πει ένα κουτί μπύρα από Αυτό το. πάει για βιταμίνη, ξέρεις, βοηθάει αυτό.